Την κυρία Ελένη Παπαγεωργίου, ψυχολόγος, η οποία με πολύ χαρά δέχτηκε αμέσως την πρόταση την οποία της έκανα, όχι να προσφέρει τις υπηρεσίες της, αλλά να μας δώσει συμβουλές για θέματα που μας απασχολούν σε αυτές τις κρίσιμες εποχές. Η πράξη της νομίζω αξίζει συγχαρητήρια, γιατί η Ελένη εθελοντικά έρχεται εδώ. Είναι μια πράξη που πρέπει να τη μιμηθούν όλοι. Κάνω μάλιστα και ένα ανοιχτό κάλεσμα ως προς όλους. Ό,τι ιδέες και προτάσεις νομίζει ο καθένας ότι μπορεί να έχει, μπορούμε να τις συζητήσουμε και να κάνουμε πράγματα για την περιοχή μας. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα, σας καλωσορίζω και εγώ. Σκέφτομαι ότι πρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά να ερχόμαστε σε διάλογο με τους ανθρώπους γύρω μας για διάφορα θέματα. Είναι το πρώτο βήμα για να λύσουμε πολλά προβλήματα που μας απασχολούν. Αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε με το θέμα της μητρότητας, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο αφορά όλους, άσχετο αν οι περισσότερες είναι γυναίκες εδώ σήμερα, αφορά και τους συζύγους και τους γονείς και τα παιδιά τα ίδια. Η μητρότητα στην εποχή μας προκαλεί πολλές φορές μία αμφιθυμία. Δηλαδή, ενώ πάντα το είχαμε στο μυαλό μας ότι είναι ένα θείο δώρο, το οποίο πρέπει όλες οι γυναίκες να το ζήσουν και να προσπαθούν πάρα πολύ γι' αυτό, η εποχή μας δείχνει ότι υπάρχει πολύς προβληματισμός και πολύς δισταγμός στο να γίνει μια γυναίκα μαμά. Παλιότερα ήταν και ένας προορισμός, ας πούμε, της γυναίκας ότι αυτό έπρεπε να κάνει στη ζωή της, ενώ πλέον υπάρχουν και άλλα πράγματα που έχουμε ανακαλύψει ότι θέλουμε να κάνουμε, όχι μόνο μπορούμε, αλλά θέλουμε κιόλας, και εκεί υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις. Οι δισταγμοί αυτοί φαίνεται ότι έχουν να κάνουν με την εποχή μας, δηλαδή η οικονομική κρίση, τα οικονομικά προβλήματα, τα πολλά διαζύγια που ακούμε ότι υπάρχουν, φέρνουν τις γυναίκες σε μια θέση που λένε τώρα να το τολμήσω, να το κάνω. Επίσης, ένας άλλος λόγος είναι ότι έχει μετατοπιστεί το χρονικό όριο όπου μια γυναίκα αποφασίζει να κάνει παιδί. Δηλαδή, ενώ πριν κάποιες δεκαετίες μια γυναίκα συνήθως γύρω στα από τα 20 μέχρι τα 25 ήταν μια ηλικία όπου ξεκινούσε μάλλον να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα οι περισσότερες είναι γύρω στα 30, 28, 32, έχει μετατοπιστεί το όριο ηλικίας. Αυτά τα 10 χρόνια τα οποία έχουν μεσολαβήσει σε αυτή την απόφαση, η γυναίκα τα έχει χρησιμοποιήσει, τα έχει επενδύσει μάλλον σε άλλους τομείς, όπως στη μόρφωση, στην καριέρα. Και έτσι όταν φτάνει γύρω στα 30, πρέπει να επαναπροσδιορίσει τον εαυτό της, να γυρίσει πίσω και να πει «Α, πρέπει να κάνω και αυτό όμως». Ενώ έχει πάρει έναν δρόμο πιο ίσως μοναχικό, πιο κοιτάζει περισσότερο τον εαυτό της, το τι θα κάνει στη ζωή της. Επίσης, ένας άλλος λόγος που καθυστερεί η γυναίκα να το πάρει απόφαση είναι το προσωπικό της ιστορικό. Δηλαδή, γυναίκες οι οποίες έχουν ζήσει μάλλον σαν παιδιά σε οικογένειες με προβλήματα, το σκέφτονται παραπάνω, γιατί φοβούνται ότι θα αναπαράγουν ρόλους κακοποίησης στη δική τους οικογένεια. Δηλαδή, πολλές γυναίκες λένε ότι φοβάμαι ότι δεν μπορώ να ξεπεράσω τα προσωπικά μου θέματα, οπότε τι φταίει το παιδί μου να αντιμετωπίσει εμένα σαν μαμά. Επίσης, υπάρχουν πολλά προβλήματα υπογονιμότητας στις μέρες μας και οι προσπάθειες συνεχής των γυναικών τις κουράζουν, με αποτέλεσμα να σκέφτονται μήπως τελικά δεν είμαι εγώ να γίνω μαμά. Προβληματίζονται σε αυτό το τομέα πολύ. Να πω λιγάκι ότι οι ομιλίες αυτές είναι ανοιχτές με την έννοια ότι μπορείτε ό,τι θέλετε να ρωτάτε, να το συζητήσουμε ή να θέσετε κι εσείς κάποιους προβληματισμούς. Ναι, νέες μαμάδες, αλλά... Ναι. Αλλά και γενικότερα οι μαμάδες, γιατί όταν γίνεσαι μαμά είσαι για πάντα μαμά.
λοιπόν. Οπότε να δούμε λιγάκι τη μητρότητα στα καλά της και στα δύσκολα θέματά της. Τα καλά που μπορεί να πάρει μια μαμά από τη μητρότητα είναι σαφώς η αγάπη ανιδιοτελής που νιώθει για το παιδί και που παίρνει από το παιδί. Είναι η οριμότητα που αισθάνεται μια γυναίκα όταν έχει πλέον την ευθύνη ενός παιδιού και πρέπει αυτή να κάνει τα πάντα για να επιβιώσει το παιδί αλλά και να μεγαλώσει στην κοινωνία. Είναι ότι έρχεται αντιμέτωπη με την κατανοή ίσως τη συμπεριφορά των δικών της γονέων και ειδικά της μαμάς της. Έρχεται σε συμφωνείς? Απόλυτα. Το έχω νιώσει. Ναι. Ναι. Νομίζω είναι η στιγμή που πραγματικά μπορείς να καταλάβεις και να... συμπεριφορά. Ναι. Ναι. Και να κατανοήσεις. Να τα βλέπεις. Ναι, τα βλέπεις αλλιώς τα πράγματα. Αυτά που κοροϊδεύεις τα κάνεις. Έχει το καιρός. Συνήθως οι ρόλοι που έχουμε στην παιδική μας ηλικία αναπαράγονται στην ενήλικη ζωή μας, οπότε γι' αυτό το βλέπεις μπροστά σου και λες δεν είναι δυνατόν να το κάνω εγώ αυτό. Και όμως το κάνεις. Ένα άλλο συναίσθημα καλό είναι η χαρά. Μια χαρά που σε γεμίζει επειδή βλέπεις έναν νέο άνθρωπο να μεγαλώνει και να ανακαλύπτει τον κόσμο. Όταν βλέπεις δηλαδή ένα μωρό ότι περπατάει και είναι σαν να δεν ξέρω κι εγώ τι, αισθάνεσαι κι εσύ ότι έχεις προσφέρει κάτι μοναδικό. Και αυτό που εισπράττεις είναι... Παρ' όλα αυτά, αυτό που διάβαζα πρόσφατα σε ένα άρθρο είναι ότι η μητρότητα δεν είναι στρωμένη με ροδοπέταλα. Δηλαδή, πολλές έχουμε στο μυαλό μας ότι ένα ροζ συννεφάκι μάλλον, από το οποίο όταν φτάσει η στιγμή και γίνουμε μαμάδες, πέφτουμε απότομα και λέμε «Αμάν, αυτό ήτανε». Μας δυσκολεύει πολύ στην αρχή. Οι αλλαγές είναι και πολλές και έντονες στη ζωή της γυναίκας. Ένα σημαντικό κομμάτι πέραν από τα άλλα που θα πούμε είναι ότι, όπως λένε στην ψυχανάλυση, η γυναίκα έχει να αντιμετωπίσει και το πένθος για το γεγονός ότι χάνει για πάντα ένα δικό της κομμάτι. Αυτό το κομμάτι της ελευθερίας, της ανεμελιάς, αυτό το κομμάτι το χάνει για πάντα και πρέπει να το διαπραγματευτεί, ειδικά μέσα στον πρώτο χρόνο της μητρότητας. Οι αλλαγές λοιπόν είναι πολλές, το σώμα αλλάζει, η εικόνα της γυναίκας διαστρεβλώνεται, κοιτάζει τον εαυτό της και πολλές φορές μπορεί να μην το γνωρίζει. Οι ορμονικές μεταβολές είναι πολύ σημαντικές, γιατί φαίνεται ότι όταν μια γυναίκα γεννά, αλλάζει ακόμα και ο όγκος του εγκεφάλου από τις ορμόνες, από τα ιστρογόνα κυρίως. Η αϊπνία, η κούραση, τα ξενύχτια, η εξάντληση οδηγεί σε νευρικότητα. Πολλές γυναίκες θα τις δεις να είναι... Πώς? Ευέξαπτες πολύ, ναι. Ναι, εξαντλημένες. Και όλα αυτά, μαζί με την αβεβαιότητα για το κάνω καλά, δεν το κάνω καλά, που βέβαια νομίζω, θα μας πούνε και οι γυναίκες που έχουν ήδη γίνει μαμάδες, νομίζω δεν το ξεπερνάνε ποτέ. Το αν τα κάνω καλά αυτά που κάνω. Πάντα αμφιβάλλεις. Ναι. Οπότε ένα πολύ σημαντικό συναίσθημα είναι η ενοχή που νιώθει μια γυναίκα και τους πρώτους μήνες, αλλά και αργότερα, γιατί έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τις μαμάδες των διαφημίσεων που είναι χαρούμενες, έχουν το μωράκι τους, το κοιμίζουνε και εσύ βλέπεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη και λες εγώ δεν είμαι έτσι, άρα κάτι πρόβλημα έχω εγώ. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό. Ναι, σε κάθε μάθημα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι για την ηλικία. Τελικά υπάρχει, μπορούμε να πούμε στις χώρες μας, ποια είναι η ηλικία που μπορεί να κάνει παιδί, γιατί όπως είπες, όλα τα παιδιά από μικρά, τα κορίτσια ονειρεύονται αν θα κάνω και ένα μωρό. Δηλαδή αυτό όχι όλοι. Ναι. Θέλουν να κάνουν. Δηλαδή δεν μπορούμε να δώσουμε συμβουλή στα παιδιά μας. Για το πότε. Νομίζω ότι η καλύτερη συμβουλή που μπορούμε να δώσουμε είναι να ξέρουν πότε θα είναι εκείνες έτοιμες. Δηλαδή, το να προσπαθήσεις να πιέσεις ένα παιδί, να κάνει καριέρα, να μορφωθεί και να αφήσει πίσω ίσως αυτό το κομμάτι, είναι δική του απόφαση.
Βέβαια, φυσικά μιλάμε για να είναι μια ηλικία που να έχει την ευθύνη της ζωής του. Έτσι, δεν μιλάμε για εφηβικές ηλικίες και μετεφηβικές. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να μπορεί να επιλέξει μόνο του. Γιατί να σπουδάσει και να γίνει αυτό είναι δικά μας όνειρα. Ναι, και θα το πούμε παρακάτω. Γιατί γενικά προβάλλουμε πολλά πράγματα στα παιδιά μας. Συνήθως αυτά που δεν έχουμε εμείς καταφέρει ή που θα θέλαμε και δεν προλάβαμε. Και όχι πάντα, και αυτά που έχουμε καταφέρει, αλλά θέλουμε να το συνεχίσει και να το ανεβάσουμε. Ναι. Και αυτός είναι ένας προβληματικός, ας πούμε, τρόπος σκέψης. Παγίδα είναι. Ναι, γιατί... Πέφτουν και οι δύο μέσα όλοι. Ναι. Και γενικά βλέπουμε ανθρώπους στη σημερινή ζωή που κάνουν πράγματα, τα οποία όμως δεν έχουν καταλάβει γιατί τα κάνουν. Γιατί πρέπει, ναι. Γιατί έτσι έχουμε μεγαλώσει. Οπότε, τα συναισθήματα της νέας μαμάς είναι, όπως είπαμε, η ανασφάλεια, ο θυμός, η ενοχή, ο ανταγωνισμός. Βλέπεις μια άλλη μαμά που, ας πούμε, έχει χάσει τα κιλά της εγκυμοσύνης γρήγορα. Που έχει... Ναι, είναι ένα θέμα κι αυτό. Που είναι πολύ χαρούμενη, που λέει δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και λες, εγώ γιατί. Και αισθάνεσαι και ανταγωνιστικά και ενοχικά. Ναι. Να μιλήσουμε λίγο για την επιλόγια κατάθλιψη, γιατί να διαφορεί για το μωρό, δηλαδή το μωρό να κλαίει και αυτή να είναι παγωμένη, διαταραχές ύπνου και να φτάσει ακόμα και σε σκέψεις θανάτου της ίδιας ή και του μωρού της. Είναι συμπτώματα της κατάθλιψης και μπορούν να αντιμετωπιστούν. Οι παράγοντες κινδύνου ποιοι είναι για μια γυναίκα στο αν θα αναπτύξει κατάθλιψη. Καταρχάς, να υπάρχει ένα ιστορικό κατάθλιψης, δηλαδή η ίδια γυναίκα να έχει αντιμετωπίσει κάποιο περιστατικό πριν γίνει μαμά, μία γέννα εξουθενωτική και μια δύσκολη εγκυμοσύνη. Πολύ σημαντική είναι η σχέση με το σύζυγο, σύντροφο ή γενικά με το περιβάλλον, αν δεν υπάρχει σύζυγος, για οποιοδήποτε λόγο. Γενικά πρέπει να έχει μια πολύ καλή σταθερή σχέση για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό το δύσκολο κομμάτι, γιατί είναι δύσκολο κομμάτι, έχει πολλά να διαπραγματευτεί ταυτόχρονα. Και φυσικά και τα οικονομικά προβλήματα. Η επιλόγη κατάθλιψη, όπως είπαμε, θεραπεύεται όμως, είτε ψυχοθεραπευτικά, είτε αν χρειαστεί σε ακραίες καταστάσεις όταν η γυναίκα αισθάνεται ότι μπορεί να θέλει να βάλει τέλος στη ζωή της, γιατί υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις, σπάνιες μεν, αλλά υπάρχουν. Τότε εκεί ίσως χρειαστεί κάποιο αντικαταθλιπτικό ή κάτι τέτοιο. Μάλλον κάποιες απλές οδηγίες που μπορούμε να δώσουμε είναι κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και κατά τους πρώτους μήνες μετά τη γέννα, η γυναίκα πρέπει να ξεκουράζεται, πρέπει να ζητήσει βοήθεια, να μην θεωρεί ότι είμαι εγώ η μαμά, εγώ πρέπει να φροντίζω για όλα. Πρέπει να ζητάει βοήθεια, πρέπει το περιβάλλον να την υποστηρίζει πολύ, και ο άντρας και οι γονείς αν υπάρχουν. Πρέπει να προσπαθεί να κάνει μια ήπια άσκηση στην ημέρα της, ό,τι και αν είναι αυτό, δηλαδή και ένα περπάτημα, να βρίσκει λίγο χρόνο για τον εαυτό της, και επειδή αυτό είναι πολύ δύσκολο τους πρώτους μήνες, εννοούμε ακόμα και το να βγει μια βόλτα, για παράδειγμα, στα μαγαζιά. Τώρα εδώ πέρα, εντάξει, μπορεί να βγει μια βόλτα για ένα καφέ. Οτιδήποτε την ευχαριστεί. Πάντως πρέπει να το βάλει σαν πρέπει αυτό. Όσο κακά και να είναι τα πρέπει, Μαρία, αυτό πρέπει να το κάνει. Και να εκφράσει τα συναισθήματά της φυσικά, γιατί πολλές φορές αισθάνεται μια γυναίκα ντροπή να πει ότι αισθάνομαι πολύ χάλια. Σκέφτομαι γιατί το έκανα. Σκέφτομαι ότι δεν θα κάνω δεύτερο παιδί. Ενώ αν μιλήσει και συζητήσει και με άλλες μαμάδες, θα δει ότι και οι άλλες σκέφτονται έτσι, απλά δεν το λένε. Και αυτό είναι κάτι που μου κίνησε και εμένα την προσοχή, γιατί και εγώ πρόσφατα έχω γίνει μαμά. Και δεν ήξερα τι είναι αυτό που με περιμένει. Δηλαδή, οι πολύ έντονες και γρήγορες αλλαγές, αυτό εννοώ. Και όταν μίλησα με άλλες μαμάδες εκ των υστέρων, μου είπαν ότι ναι, και εγώ έτσι αισθανόμουν. Νόμιζα ότι έπρεπε να το περάσω μόνη μου. Δηλαδή, αισθανόμαστε ενοχές ακόμα και γι' αυτό. Η κατάθλιψη είναι κάτι στη μητρότητα που πρέπει σίγουρα να αντιμετωπιστεί, γιατί φυσικά έχει επιπτώσεις στο παιδί. Όταν μια μαμά έχει κατάθλιψη,
δυσκολεύεται να χτιστεί ο ασφαλής δεσμός που πρέπει να χτιστεί στην πρώτη φάση της ζωής του μωρού. Η ασφαλής προσκόλληση, έτσι λέγεται, έτσι ώστε το παιδί να μάθει ότι έχει έναν άνθρωπο από τον οποίο εξαρτάται, είναι εκεί για αυτόν συνεχώς και να προχωρήσει μετά στη ζωή του σιγά σιγά να μπορέσει να κάνει λειτουργικές σχέσεις γενικά με το υπόλοιπο περιβάλλον πέραν της μαμάς. Οπότε, θα ήθελα να μου πείτε κι εσείς, για να μην μιλάω όλη την ώρα εγώ, τι χρειάζεται μια μαμά, μια νέα μαμά κυρίως. Ψυχραιμία, ναι. Ναι. Χρειάζεται, να πω, Ναι. πιστεύω ότι το βασικό είναι ότι χρειάζεται στήριξη από τον σύντροφό της. Το βασικό είναι αυτό. Ναι. Από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Δηλαδή, αν δεν έχει στήριξη από τον σύντροφό της, τότε μπορεί να τα βλέπει όλα, ας πούμε, βουνό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να τη στηρίξει με όποιο τρόπο μπορεί αυτός τώρα. Δεν σου λέω τώρα να κάνει δουλειές ή με όποιο τρόπο νομίζει αυτή ότι μπορεί να τη στηρίξει. Αυτό θεωρώ βασικό. Μετά, αν μπορεί να βρει χρόνο λίγο για τον εαυτό της, αν μπορεί να βρει χρόνο. Τι άλλο. Νομίζω ότι αυτά είναι τα δύο πιο σημαντικά, Μια δουλίτσα. Κάτι που νομίζω είναι πολύ σημαντικό είναι ότι το περιβάλλον πρέπει να φροντίσει αυτό που θέλει η μαμά. Δηλαδή, πολλές φορές βλέπουμε τις μαμάδες ή τις πεθερές να έρχονται από το άγχος και από την τάση να βοηθήσουν. Έρχονται να πάρουν, να διεκδικήσουν το ρόλο της μαμάς. Αυτό δεν πρέπει να γίνεται. Πρέπει. Είναι και φταίει, νομίζω, σε αυτό όμως, οι γυναίκες αυτοί οι ίδιες δεν ξέρουν τι να κάνουν. Θεωρούν ότι αυτές πρέπει να πάρουν το μωρό και να το κοιμήσουν, να το ταΐσουν ή οτιδήποτε. Ενώ πρέπει να ασχοληθούν με τα περιφερειακά θέματα, το φαγητό, τις δουλειές του σπιτιού και να αφήσουν τη μαμά σιγά σιγά να βρει τους ρυθμούς της και να μείνει η ίδια με το μωρό, για να καταλάβει πότε πεινάει, γιατί κλαίει. Η ίδια μόνο μπορεί να το καταλάβει αυτό. Εντάξει. Ναι. Γενικά σε πιάνουν διάφορες φοβίες και ανασφάλειες ότι θα δει, ας πούμε, κάποιος θα μπει στο σπίτι και θα μου αρπάξει το μωρό. Βλέπεις όνειρα περίεργα. Είναι οι ορμόνες. Είναι πολύ αυξημένες οι φοβίες αυτή την περίοδο. Και μετά, αλλά ειδικά τον πρώτο καιρό που είναι και οι ορμονικές μεταβολές, είναι ακόμα πιο έντονο. Όλα τα υπόλοιπα τα έχω πει. Τι πέρασε. Ναι. Όλες περνάμε. Ότι θα θέλει να σου πάρει το μωρό. Αυτό δηλαδή. Ναι, απλά το θέμα ποιο είναι, ότι όταν ξέρεις, και αυτό είναι κάτι που θα ήθελα έτσι να πούμε, ότι όταν είσαι ενημερωμένη για το τι σε περιμένει, ξέρεις ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα το περάσεις έτσι κι αλλιώς. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται όμως. Ό,τι και να σου λένε, πριν γίνεις μαμά, μπορεί να σου λένε θα περάσεις αυτό, και λες μωρέ, τι λένε τώρα. Ναι. Δηλαδή το σκέφτεσαι ότι σιγά μην γίνει αυτό ή σιγά. Και όταν γίνεσαι μαμά, τότε το καταλαβαίνεις. Ισχύει, το πιστεύω και από Όσο προσωπική. προετοιμασμένος και να είσαι και όσο και να έχεις διαβάσει, αν θα το ζήσεις. Ναι. Απλά καλό είναι να γνωρίσεις ότι μπορεί να περάσεις και αυτό. Μπορεί να αισθάνεσαι ότι δεν αντέχεις άλλο, ότι απελπίζεις, ότι θα ανοίξεις την πόρτα και θα φύγεις. Είναι φυσιολογικό και αυτό ακόμα να το νιώσεις. Ναι, χωρίς το παιδί. Αναλόγως. Συνήθως μόνη. Ναι. Αναλόγως και όλα αυτά βέβαια είναι γενικά έτσι. Κάθε περίπτωση είναι εξατομικευμένη. Έχει να κάνει και με τη σχέση με τον σύζυγο και με το περιβάλλον στο οποίο ζεις. Αν υπάρχουν γονείς δίπλα ή όχι. Βοήθεια, ναι, όλα παίζουν ρόλο. Και αν πούμε είναι για τις εργαζόμενες κυρίως. Ναι. Και ακριβώς, γιατί οι εργαζόμενες έρχονται σε πολύ δύσκολη θέση, αισθάνονται πολλές τύψεις που αφήνουν το μωρό και δουλεύουν, αλλά είναι όλα θέμα επιλογής και πώς έχεις αποφασίσει εσύ να ορίσεις τη ζωή σου. Αλλά σίγουρα οι ενοχές και ο θυμός που μπορεί να νιώθεις... Να μελαμβάνεις, άμα δουλεύεις την περίοδο αυτή, τόσο δεν το απολαμβάνεις όσο θα έπρεπε. Και το κακό είναι ότι ειδικά στην εποχή μας οι γυναίκες φοβούνται να μην γυρίσουν στη δουλειά όσες δουλεύουν. Γιατί ξέρουν ότι, εγώ δηλαδή όταν ήμουνα
στην Αθήνα παλιότερα ήξερε ότι αν μια εργαζόμενη γυναίκα στην εταιρεία που δούλευα φύγει, όταν έρθει το διάστημα να την απολύσουν, θα την απολύσουν. Δεν υπήρχε περίπτωση να την κρατήσουν. Και αυτό σε φέρνει σε μια θέση να λες: θα το αφήσω 2 μηνών και θα πάω. Αν έχεις και να τρέχουν τα έξοδα κτλ. Είναι πολύ δύσκολο όμως για μια γυναίκα όλο αυτό. Εγώ πιστεύω πάντως ότι το πιο σημαντικό είναι το ποιος θα κρατήσει το μωρό όταν θα πάρει το παιδιά. Ναι. Εκεί το. Ναι, και αυτό είναι μεγάλο θέμα. Μαζί, το δίλημμα, να συζητήσει. Ναι, ναι. Αν θα το κρατήσει, ας πούμε. Που είναι έμπιστο και ξέρει ότι θα φερθεί ανάλογα με σένα, δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει. Ναι, ναι, είναι καλύτερα έτσι τα πράγματα. Αλλά αν αναγκαστεί, ας πούμε, είσαι σε ένα μέρος που είσαι μόνος σου, δεν είναι οι γονείς σου ή ξέρω εγώ, οι γνωστοί σου κοντά. Και θα πρέπει να πάρεις, ας πούμε, μια γυναίκα. Εκεί είναι μεγάλη συζήτηση. Είναι μεγάλη η τύψη. Ή ακόμα και αν είσαι σε συγκρουσιακή σχέση με τα πεθερικά σου, με τους γονείς σου. Υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις. Εντάξει, όλα είναι πιθανά. Και πάλι το σκέφτεσαι. Δηλαδή να θεωρείς ότι με την μαμά μου, ας πούμε, δεν θα μεγαλώσει καλά το παιδί. Πάντα τη ζωή μου πιστεύω είναι επιλογές. Είναι επιλογές, ναι. Είναι επιλογές και πρέπει να τις υποστηρίζεις όσο καλύτερα μπορείς. Δηλαδή να τις έχεις σκεφτεί καλά, οπότε να... Εγώ νομίζω ότι για να εισορροπήσεις, από την πρώτη μέρα που γίνεσαι γονιός, μέχρι αυτό πρέπει να βάλεις μέτρο και να λες, να πείσεις τον εαυτό σου ότι δεν μπορείς να τα κάνεις όλα. Ναι. Γιατί θεωρείς ότι είναι μωρό και ότι πρέπει να τα κάνω όλα. Τα παιδιά όμως να μεγαλώνουν και εφόσον έχεις δείξει ότι εσύ μπορείς και στο παιδί σου και στον άντρα σου και στους γονείς σου, λοιπόν πρέπει να βάζεις μέτρο. Μετά θεωρείται δεδομένο και πρέπει να βάζεις μέτρο ότι εγώ δεν μπορώ να τα κάνω όλα. Δεν μπορώ να σου μαζεύω τα παιχνίδια. Δεν μπορώ αργότερα αυτό. Όχι, δεν μπορώ, δεν θέλω. Ναι. Ναι, και δεν είναι έτσι ισορροπήσεις. Δεν κάνεις τίποτα για τον εαυτό σου. Αλλά πρέπει, όπως τα παιδιά θέλουν μέτρο και όρια, νομίζω ότι και εσύ σαν γονέας πρέπει να βάζεις τα δικά σου. Γιατί έτσι εκπαιδεύεις και το παιδί σου ότι η μαμά μου έχει μέτρο. Ναι, συμφωνώ. Συμφωνώ γιατί είμαστε πρότυπο για τα παιδιά. Πρότυπο όλα αυτά δεν υπάρχουν κανόνες. Ό,τι βλέπουν. Βλέπουν ότι εσύ μπορείς. Εντάξει. Ακριβώς. Θα φυσικάζομαι. Και έτσι νομίζω υπάρχει ισορροπία. Ναι. Εγώ θεωρώ, και αυτό λειτουργεί σε μένα πάρα πολύ καλά έως τώρα, κάθε μικρό πελάτη δεν ξέρω τι μετά. Αλλά από μένα σε αυτή την ηλικία συμπεριφέρομαι στη κόρη μου όπως θα ήθελα να μου συμπεριφέρονται και εμένα. Δεν της έχω πει ποτέ, τώρα να μην βάλω το ποτέ, να έχω ξεχάσει κάτι, αλλά είμαι σίγουρη ποτέ, αλλά λέμε άλλοι. Δεν έχω πει κάτι που δεν θα μ' άρεσε και εμένα να μου πει κάποιος. Δηλαδή τη συμπεριφέρομαι σαν ενήλικα. Και ο πατέρας το ίδιο. Δηλαδή δεν έχω μιλήσει παιδιάστικα, δεν έχω πει μαμ, άτα. Από το πολύ απλό σου τώρα. Ή δεν τις έχω πει, δεν θα δεις τηλεόραση και να μου ρωτήσεις γιατί και να τους πω έτσι. Δεν είναι το έτσι απάντηση, γιατί δεν μου αρέσει και εμένα να μου το πούνε. Ένα λόγο, μπορεί να μην τον αγκρίνω τον λόγο που μου πεις, το σέβομαι γιατί θες όρια έτσι. Με το έτσι κι εγώ πανευρίαζα. Και έτσι να το πεις έτσι. Αυτή είναι η μάνα της. Δηλαδή αυτό έχει παρανομαστεί να ακούς. Να ακούς και τον εαυτό σου, γιατί το παιδί σου μέσα ξέρεις, να ακούς και το παιδί σου και το ακούς δεν είναι μόνο να σου μιλήσει σε βρεφική ηλικία, να ακούς. Να ακούς πραγματικά, ναι. Θεωρώ ότι ό,τι και να σου πούν οι άλλες μάνες, καλά κάνουν και τα λένε. Τα σέβομαι, θα απομειώσω κάποια, αλλά θα τα προσαρμόσω στο παιδί μου, γιατί κάθε μάνα με παιδί έχει άλλη χημεία. Μάνα με παιδί. Το τονίζω, γιατί ο πατέρας είναι διαφορετικά. Είναι διαφορετική σχέση, ναι. Μάνα με παιδί. Και αυτή χτίζει ψυχές, χτίζει άνθρωπο, χτίζει. Ο πατέρας απλά φέρνει το τσιμέντο. Έχει άλλες. Αλλά το καθημερινό, το επίπονο, το επαναληπτικό, το κάνει η μάνα. Κάθε μορφής μάνα εννοώ. Συμφωνούμε, εντάξει. Και θεωρώ ότι το να είσαι σωστή μάνα εντός εισαγωγικών, γιατί όλες είναι σωστές και όλες είναι λάθος ταυτόχρονα, πρέπει να έχεις κατ' εμέ αυτή και μάτι. Όλοι έχουν μια φωνή μέσα μας και ξέρουμε ότι αυτό που κάνουμε είναι βίντεο. Μην το κάνουμε.
Και όχι επειδή είναι μικρό και δεν θα καταλάβει. Καταλαβαίνουν τα πάντα. Και που κοιμούνται ξέρουν που είσαι. Ναι, ναι, ναι. Συμφωνώ πολύ με αυτό που είπες, ότι ένας καλός, μια καλή αρχή είναι να έχουμε αυτό, που πρέπει να συμβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Δεν θέλω να μου κάνουν αυτό, δεν θα ήθελα να μου το έχουν κάνει. Και να μάθεις να ακούσεις και όρια. Ναι, ναι, ναι. Σαφώς και μπορείς να κάνεις τα πάντα στο σπίτι. Δεν θέλεις πολύ απλά. Ναι. Δεν θέλει να φτιάξει το δωμάτιό σου. Εσύ θα πηδάς μέχρι να πας στο κρεβάτι, θα σκοντάφτεις. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν το εφαρμόζω. Όσο που έχει σκοντάφτει, έχει νευριάσει και το έχει μαζέψει μόνο. Δεν με ενδιαφέρει να είναι στο σπίτι το πρέπει συγυρισμένο, το πρέπει καθώς πρέπει. Αυτό λέμε κάθε οικογένεια έχει τη δυναμική της και τα όρια της. Ναι. Και πρέπει να υπάρχουν όρια σαφή για τα παιδιά. Γιατί και εσύ θες όρια. Ναι, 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 ναι. Για να μην ξεφύγεις κι εσύ. Και τα όρια θεωρώ κάνουν και τις δύο πλευρές, τρεις, πατέρα, μάνα, παιδί, να νιώθουν και να βιώνουν τη σημαντικότητά τους σαν άτομο μέσα σε ένα τρίο, τετράδα, αναλόγως πόσα μέλη έχει η οικογένεια. Αυτό όμως είναι τα όρια κάθε φορές για να τα κάνουμε ναι. Όχι μόνο σε φυσικά. Για να Ευχαριστώ, γεια σας. Αλλά κάποια στιγμή. Έτσι ήταν μεγαλός. Ιστερικά που κλαίνε, που θέλουν να σε χειριστούν. Δεν είναι έτσι. Παλιότερα όμως το πίστευαν και το αντιμετώπιζαν έτσι, ότι είναι γκρινιάρικο. Δηλαδή βάζαν την ταμπέλα από την αρχή. Αυτό είναι γκρινιάρικο, αυτό είναι, δεν μιλάει, αυτό... δεν έχεις κάτσει όμως να δεις το παιδί τελικά πώς είναι. Ήταν πολύ εύκολο να βάλεις μια ταμπέλα και να προχωρήσεις. Ναι. Δηλαδή και καλό είναι να... Γιατί συνήθως το ακούμε από παππούδες αυτό, ότι αυτή είναι σαν τον θείο τον έτσι. Αυτή είναι... Όχι, στόψε αυτά. Δεν είναι σαν κανένα το παιδί. Είναι πραγματικά πρόβλημα. Μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα αυτό, μια ταμπέλα. Τα παιδιά αντιδρούν σε αυτό. Ναι. Τα δικά μου τουλάχιστον, όταν σου λέω ότι εσύ μοιάζει όλα, εκεί. Όχι, εγώ μοιάζω πιο σε κανέναν. Ναι. Γιατί και σαν να μας πούν ότι μοιάζει ο πατέρας σου. Το λένε με άσχημο τρόπο. Ναι, στα κακά του, ναι. Συνήθως λέμε για τα κακά του, για τα άσχημά του. Ένα μωρό και λένε μου μοιάζει τη γενιά του ίδιο. Ναι, ναι. Δηλαδή, μπορεί να μοιάζει το παιδί σου όντως, λέμε στον παππού του, σε κάποιο κακό, αλλά και να μοιάζει στην άλλη γιαγιά του σε κάτι πολύ καλό. Αλλά συνήθως θα παραφέρει το παππού του. Ναι, θα αναφέρει το άσχημο. Η γιαγιά που λέμε τώρα ότι πάρει το παιδί, τίποτα. Στα ζήτητα. Μα γι' αυτό και μπαίνει η ταμπέλα, για να χαρακτηρίσεις κάποιον να το βάλεις σε μια ακρούλα, γιατί κάτι σε ενοχλεί. Γι' αυτό βάζουμε ταμπέλα. Ωραία. Οπότε, είπαμε λοιπόν για την κατανόηση, την υποστήριξη που πρέπει να έχει η νέα μαμά κυρίως, η ενημέρωση που χρειάζεται να έχει για τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει και βασικά ο χρόνος που πρέπει να της δοθεί και από τον εαυτό της και από τους άλλους, να ξέρουν και γύρω ότι εντάξει, είναι ο πρώτος καιρός, θα περάσει, αλλά και η ίδια να βάλει ένα όριο στον εαυτό της. Να ξέρει ότι π.χ. για τον πρώτο χρόνο θα είναι δύσκολα. Θα έχω διάφορα θέματα που θα αντιμετωπίσω. Αλλά θα είναι ένας χρόνος. 6 μήνες, όσο θα το ορίσει η κάθε μία, για να αρχίσει πάλι να επανέρχεται. Όλες, δεν ξέρω, πιστεύω ότι όλοι θα απολούμε τα πρώτα χρόνια. Τους πρώτους μήνες του μωρού που τους χάσαμε τελικά. Χάσαμε. Ξεχνάμε εύκολα. Γιατί τους ξεχνάμε? Γιατί όμως αυτό, γιατί δεν είναι αυτό που λες, θέλουμε να μην περάσει ο χρόνος, να μεγαλώσει. Και μετά λέμε τι λέω που είχαμε. Πόσο γρήγορα πέραμε. Γιατί δεν το θυμόμαστε. Γιατί?
Γιατί προχωράει. Ας πούμε, θυμάσαι εσύ τον εαυτό σου μωράκι, μετά νήπιο, μετά. Γιατί είναι καθαρά θέμα χρονικό. Προχωράς και έχεις τη ζωή τη σημερινή. Άμα κάτσεις και αναπολύσεις, θα θυμηθείς που ήταν μωράκι που πουσουλούσε. Αλλά να πω φωτογραφίες για να. Ναι. Η καθημερινό. Γιατί είναι ένας άλλος άνθρωπος μέρα με τη μέρα. Δηλαδή ούτε το πρώτο χρόνο δεν θυμάσαι, ας πούμε. Τι. Δεν θυμάσαι ούτε τον πρώτο, δεύτερο χρόνο, δεν θυμάσαι πως ήταν νεογέννητο. Εντάξει, και εγώ τώρα που κοντεύει ενός έτους, βλέπω φωτογραφίες και θυμάμαι και λέω πόσο μικρούλη ήταν. Ενώ όταν θα γίνει 5, 6, 7, 8. Δεν θα θυμάσαι τι έκανε το καλοκαίρι, θυμάσαι αστυνομίες πάλι, θα θυμάσαι τώρα. Ενός χρόνου λες και έχεις πάθει ηλεκτροσόκ, τίποτα. Είσαι ρομπότ. Δεν είχες ανελεπίδραση, διαδραστική σχέση. Και αυτό και γενικά ο εγκέφαλος της γυναίκας τότε είναι σε... Είναι κρίμα, γιατί. Εντάξει, θυμάσαι κάποιες στιγμές είναι έντονα. Ασπρόμαυρα. Ενώ τώρα όλες με να μείνεις, ναι. Παλιακές. Ενώ τώρα όλες με να μείνεις έχουν χρώμα, έχουν ηχό. Είναι και ότι αλληλεπιδρά διαφορετικά το παιδί. Και αυτό, γιατί θυμάσαι συνήθως πράγματα, δεν θα θυμηθείς από μια εξοχή που θα πας μια πέτρα, θα θυμηθείς όμως τον άνεμο που φυσούσε. Και ακούνε τα δέντρα. Δηλαδή θα θυμηθείς μια. Αυτή τη διαδραστικότητα. Αλλά τον πρώτο χρόνο ο εγκέφαλος της γυναίκας έρχεται σε τρομερές συγκρούσεις. Η βιοχημία του εγκεφάλου είναι περίεργη. Ναι, είσαι σαν να είσαι μέσα σε ένα σύννεφο. Και λες τώρα που πάω, πρέπει να ταΐσω το μωρό, πρέπει να το πλύνω. Αλλά δεν καταλαβαίνω, είσαι ρομπό. Ναι, γιατί το πώς περνάει τώρα θα έχει 1,5 χρόνο παιδί, θες να ξανακάνεις κάπου. Ναι. Και πάλι σχετικό. Έτσι λέγα και εγώ πριν κι αυτό το είδαμε. Αμέσως στοιχειζόταν η απορροφή του είδους. Η μητέρα, η γυναίκα μάλλον, έχει πολλούς ρόλους στην οικογένεια, οι οποίοι τη δυσκολεύουν και την παιδεύουν. Είναι αυτό που είπαμε πριν. Πρέπει να είναι και εργαζόμενη και σύζυγος και μαμά και γενικά υπάρχει άποψη ότι η μαμά κρατάει το σπίτι. Η γυναίκα κρατάει το σπίτι. Συμφωνείτε? Να ρωτήσω και τους άντρες. Οι έξυπνοι άντρες λένε ναι. Εννοείται. Εκπέμπει μια ζεστασιά η μαμά. Είναι το συνέστημα. Ο μπαμπάς είναι. Ο μπαμπάς Το χρήμα. Η κολόνα. Η κολόνα του παιδιού. Θα έλεγα λογική και θα λέγω όχι πάντα. Τι είναι κορίτσι εσείς? Ο παπάς. Ναι, ο παπάς και η μαμά. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Δεν έχετε αποφασίσει ακόμα. Εσύ? Η μαμά είναι το στήριγμα. Η μαμά, δηλαδή μου, είναι η βάση της οικογένειας, πιστεύω, η μαμά. Και ο μπαμπάς είναι το στήριγμα. Ωραία. Η μαμά είναι στο κέντρο του σπιτιού και όλοι περιστρέφονται γύρω της. Η μαμά είναι μια. Θα ήταν ωραίο να ήταν πιο μοιρασμένα τα πράγματα. Ναι. Δεν είναι τόσο μοιρασμένα. Όχι, νιώθω σαν τη μητέρα μου. Γι' αυτό. Δηλαδή? Δεν περάσανε δεκαετίες. Αυτό. Ναι. Ναι. Θα ήθελα να είμαι και εγώ λίγο πιο έξω στην κοινωνία, είτε σαν εργαζόμενη, είτε σαν. Εντάξει, δεν είπαμε να κάνω και καριέρα, ας πούμε, αλλά εν τέλει όλο αυτό κατέληξα να είναι η μητέρα μου. Αυτό νιώθω αυτή τη στιγμή εγώ. Που ήταν, ας πούμε, μόνο μαμά. Ναι, που ήταν μόνο μαμά, νοικοκυρά, μας μεγάλωνε, μας προσέφερε την αγάπη της, τα καθαρά μας τα ρούχα, τη στοργή της, όλα αυτά, όλο το πακέτο, τέλος πάντων, το πρακτικό, το υλικό, το συναισθηματικό. Ήταν πάντα εκεί. Ναι. Θα ήθελα λίγο πιο μοιρασμένα τα πράγματα, να είχαμε και οι δύο, ας πούμε, από κοινού, να το ζούσαμε λίγο πιο ισορροπημένα, να είχαμε και δύο τα ίδια πράγματα, ας πούμε, και το έξω από το σπίτι και το μέσα από το σπίτι. Ναι. Οπότε και εσύ, ας πούμε, να δούλευες και ξέρω εγώ. Και να υπήρχε
ένα μοίρασμα σε όλα αυτά. Βέβαια τώρα αναγκαστικά δεν γίνεται και να θέλω να είμαι πιο εξυγχρονισμένη μαμά, ας πούμε. Δεν θα μπορούσα, γιατί εγώ δεν εργάζομαι, ο σύζυγος εργάζεται. Πάντως και αυτή τη χειρή θα κάνεις. Το ξέρω, αυτό το αντιλαμβάνομαι. Ναι, όχι, δεν θα μπορούσατε να είστε στον εργασιακό τομέα, όμως υπάρχουν άλλοι τομείς. Μπορεί να λύσει έξω. Ναι, αυτό πρέπει να πει. Αυτό είναι πόσο και μπορεί να αρέσουν. Πάντως υπάρχει και αυτό ότι όταν μια μαμά δεν εργάζεται και εργάζεται ο σύζυγος, θεωρεί ότι αυτή πρέπει να τα κάνει όλα. Έχει και το μωρό όμως, δηλαδή είναι πολύ μεγάλο κομμάτι η φροντίδα του μωρού. Το σπίτι δεν εξαρτάται μόνο από τη μαμά, πιστεύω. Δεν πρέπει να εξαρτάται μόνο από τη μαμά. Δεν ξέρεις τι μπορείς και αν μπορείς να ζητήσεις κάτι έξτρα, κατάλαβες, είναι και αυτό. Νομίζω ότι πρέπει είναι θέματα που πρέπει να συζητιούνται, γιατί πρέπει να δοθεί, να μοιραστούν οι ευθύνες. Δηλαδή η μαμά που κάθεται στο σπίτι δεν κάθεται στην ουσία. Έτσι, συνεχώς κάτι κάνει. Για ένα διάστημα. Ναι. Μπορούμε να βγούμε από το σπίτι, γιατί αν μείνουμε μέσα θα βγούμε να κάνουμε κάτι, δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε η στάση δεν έχει από την περίπτωση. Ναι, σίγουρα. Σε κάποια θέματα που κάποιοι άλλοι δίνει καθημερινό αγώνα. Λέμε τώρα, το πιάτο του τραπέζι. Δεν το έχω σηκώσει. Συγγνώμη, γιατί το σήκωνε. Οπότε δεν έχω sagt τίποτα γι' αυτό. Θα κάνω και άλλα πράγματα. Απορώ εντός αγωγικών, κάνω προς τον δρόμο δηλαδή, που δεν έχω το θέμα, γιατί η πεθερά μου, ζώντας με 3 άντρες, φρόντισε, έβαλε και τα θέλω της και λέει τέρμα. Θα κάνουμε αυτά κάθε μέρα. Ο καθένας έχει τον ρόλο. Είχε την παιδεία, είχε τη λάμπα της άναψη ιδέα, δεν ξέρω να είναι καλά η γυναίκα. Τον πήρα έτοιμο σε κάποια θέματα. Γι' αυτό μιλάω λίγο πιο ασφαλούς, που σε άλλα θέματα μπορεί να υπερτερούν οι δικοί σας άντρες. Όχι, δεν είναι θέμα να υπερτερεί, είναι καθαρά στη σχέση του ζευγαριού. Αλλά αυτό που λέω εγώ κάθεσαι στο σπίτι και τι κάνεις όλη τη μέρα, δεν το έχω επιτρέψει ποτέ να μου το πει. Γιατί όλα ξεκινάνε από μένα. Αν του το επιτρέψω, να μου το πει. Αυτό ακριβώς. Μπορεί να μην το νιώθει αυτός, μπορεί όμως να νιώθει εσύ τις ένοχες ότι αφού είμαι στο σπίτι πρέπει να κάνω το κάτι παραπάνω. Εγώ λίγο εκεί μπερδεύομαι. Να αρχίσεις να κάνεις αυτά που κι όμως, ενώ άλλος μπορεί να μην νιώθει έτσι, να σου λέει ποιος έτσι κάνει. Ξεκινάμε, λοιπόν, δεν πήγαινε, κάνε εκείνο, πότε πες μου ημερομηνία να ξεκινήσω. Μακάρι, μακάρι, θα γυρίζω από το σπίτι, λέμε το βράδυ, κουρασμένη, σωματικά, αλλά εντάξει, έχεις δει και 10 παραστάσεις. Σπίτι βλέπω παράσταση κουζίνα, παράσταση σαλόνι, παράσταση παιδικά, παράσταση τουαλετά, τούμπαλι, ξανά. Πόσες φορές το κάνεις, παίρνω 1, 2. Λοιπόν, δεν είναι κατασκευασμένη, θεωρώ, το DNA του γι' αυτό. Οπότε μην με προκαλεί. Ξέρεις ότι είναι σαν κάτι ταινίες που βλέπαμε, που έρχονταν σε σύγκρουση στο ζευγάρι και βάζαν τον άντρα να... Δεν θέλω να το κάνει γιατί είμαστε φεμινίστριες. Όχι, θεωρώ κάποια πράγματα καλώς γίνονται διαχωρισμοί σε κάποια θέματα. Δεν θέλω εξοφέρωση σε όλα, τουλάχιστον εγώ. Αλλά αν αφήσω να με υποβιβάσει, θα το αφήσω εγώ. Σίγουρα έχουμε. Δεν μου πει τι κάνεις όλη μέρα. Αλλά αυτό πάλι πάει πίσω, πώς μας μαγάζουν. Αυτό λέω. Ναι, έχει να κάνει πολύ με την οικογένεια. Ή άμα δεν ξέρω πώς να τα πατήσω, το φυλάω σε κουτάκι, κουκλάρω. Να πατήσω και εγώ έξυπνα. Τι πρέπει να πατήσω. Δεν μου το έχει μάθει η μάνα μου. Κατάλαβες. Όχι, κουκλάρω αυτό. Βρίσκω online ψυχο αυτό. Και βλέπω που μου αρέσει αυτή η απάντηση. Και αν μου αρέσει, υιοθετώ. Κάποιες φορές και άλλες. Οπότε στους έχουμε αγόρια. Πρέπει να τα μάθουμε. Όσοι έχουμε αγόρια. Και πρέπει από τώρα την εκπαίδευση. Ναι, προσοχή μαμά που έχουν αγόρια. Σοφία, δεν μας είπες τίποτα. Δεν μας κάτι. Εσύ που είσαι μαμά αγοριών, οπότε έχεις... Σοφία, εσύ τα έχεις μάθει.
Ναι. μέσα. Ναι. Αυτό Ελένη με Δεν είχαμε την κύλο να πούμε, άρα είναι το καζάνι όλη νύχτα. Να κάψουμε το πρωί, να κάψουμε το καζάνι σίδηρα, πλέναμε, απλώναμε. Ταυτόχρονα γινόταν και το μαγείρεμα για να πάμε στο κτήμα μετά. Και το παιδί στην άκα που λέγανε παλιοί. Αν το βυζάκι στο κτήμα, μέναμε να προσάπτωται το παιδί από τη ζέστη. Από τη ζέστη, έχουν αλλάξει. Το διώχναμε στο γιατρό και δεν έφυγα, γιατί πάντα το σημείο, το γάλα που το δίνας. Πού να ξέρα πρέπει. Ναι, γιατί λέει 18. Έχουμε τραβήξει πολλά. Αυτό δεν το Αυτό είναι που λένε οι περισσότερες μαμάδες ή γιαγιάδες. Εντάξει, εμένα η μαμά μου είναι μεγάλη, οπότε θα μπορούσα να ήταν και γιαγιά. Ενώ δεν είχαμε τότε να βοηθήσουμε. Ναι, αυτό λένε, ότι εσείς πια έχετε όλα προβλήματα, μας λένε. Όλα ψυχολογικά. Εμείς δεν είχαμε τέτοια θέματα. Εμείς δεν ήμασταν στο ίντερνετ, ας πούμε, μου λέει η μάνα μου. Εμείς πλέναμε στο χέρι, δεν είχαμε πάνες, και δεν παραπονιόμασταν. Πόσο χρονών όμως κάνανε παιδιά, πόσο χρόνο παντρεύονταν τέλος πάντων. Τι ερεθίσματα είχαν, όπως είπε πριν. Δεν υπήρχε χρόνο. Αλλά ήταν και αλλιώς τα δεδομένα της εποχής. Δηλαδή ήξερες ότι η γυναίκα θα κάνει αυτό. Δεν είχε σκεφτεί. Δεν νομίζω ότι το είχαν σαν... Ναι. Και είναι, ας πούμε, τυχαίο που οι μπαμπάδες ολονών μας δεν κάνανε τίποτα μέσα στο σπίτι. Εμείς χαλάσαμε. Όχι, δεν το... Αυτό θέλω να πω. Δεν κάνανε... Χαλάσανε την πιάτα τώρα. Τίποτα δεν κάνανε. Τίποτα. Αυτό το έχουμε αποδεχτεί και εμείς. Έχουν και άλλα ερεθίσματα τα παιδιά πια. Δηλαδή, εμένα η μάνα μου δεν καθόταν να μου κάνει όλη την ώρα παιχνίδια. Είχε δουλειές. Ενώ τώρα κάθεσαι να δουλεύεις και παραμύθια, να πας και αγκαλιά, να πας και βόλτα σούνιας. Αυτά εμείς δεν τα ζήσαμε. Πολλοί από εμάς. Γιατί, κυρία Άννα, εσείς δουλεύατε συνέχεια. Δεν είχατε την πολυτέλεια του χρόνου να είστε εκεί. Απλά ήταν έτσι τα δεδομένα και τα παιδιά το καταλάβαιναν αυτό. Δηλαδή, ξέραν ότι οι γονείς δουλεύουν. Τελείωσε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Εντάξει, μην αναπολούμε όπως παλιές εποχές. Τώρα, όχι, δεν τις αναπολούμε. Καθόλου δεν τις αναπολούμε. Τώρα, και εμένα μ' άρεσε που έφευγα 3 ώρες στο σπίτι, πήγαινα στις 10 με το πόδι ανοιγμένο και ήμουν τύπησε τάσεις. Λοιπόν, ούτε τηλέφωνα, βέβαια δεν είχαμε αυτοκίνητα, δεν είχαμε οχλοδοπούς, ανθρώπους επικίνδυνους, πάσης φύσεως, εθνικότητας, ράτσας, πρότυπους. Δεν είχαμε τόσα δέσποτα, δεν είχαμε τόση κούραση, οι άνθρωποι είναι κουρασμένοι, είναι χτισμένοι. Είναι νόμια. Ναι, φεύγαμε και ξεκινάμε το βράδυ και ήμασταν παιδιά, ενώ τώρα τα παιδιά έχουν ξεχάσει λίγο να είναι παιδιά. Αυτή που είναι σχολή, άλλη συζήτηση. Πρέπει να βιώνουν την παιδικότητά τους. Αλλά τη βιώνουν μέσα από ένα φροντιστήριο, μέσα από ένα καράτε, μέσα από ένα βαράτε. Έτσι είναι, τι να κάνουμε. Εντάξει, και εγώ θα ήθελα να υπάρχει αλάνα, να πηγαίνουμε στην κάτσενα, να μαζεύουμε χαμομήλια, το μαζεύαμε και μας είπατε χθες, μένεις οι δύο σκούρκοι. Ναι, τώρα να συζητήσει. Πρέπει η μάνα να συζητήσει και έχει πάρει το μεγαλογιατρό και τη μέλισσα. Εντάξει. Ωραία, θα φύγαμε αυτές οι εποχές. Τι να κάνουμε, εμείς είμαστε τυχερές που τα ζήσαμε. Μέχρι και το 70, τέλειο 70 είναι αυτή η πάστα ανθρώπων. Μετά είναι όπως λέω εγώ, μεταλλαγμένη. Με την καλή έννοια. Πάλι καλά, ναι. Στις μεγαλοπόλεις είναι τελείως μεταλλαγμένη. Η κακή έννοια. Το πιστεύω. Η κακή έννοια. Δηλαδή, εγώ τώρα να φανταστείς, δεν μου αρέσουν τα έξυπνα τηλέφωνα, δεν μπορώ να βάλω δάχτυλο να πάρω τηλέφωνο, θέλω κουμπάκι. Και η κόρη μου παίρνει το iPhone και μου παίρνει τηλέφωνο που λέει μανά. Τελείωνε. Τι πακατέλα είναι αυτή. Θα φοβηθώ από τη μία, αλλά μετά λέω εντάξει, δεν μπορώ να της μάθω την πακατέλα με την κεραία, γιατί εγώ είμαι εξοικειωμένη με αυτό. Πρέπει να πάει με την εποχή της. Δεν είναι πώς τα λέξει.
να την κληρώσει ένα παιδικό. Θα συμβαδίσει αναγκαστικά, δεν μπορεί. Και θα έχει πρόβλημα αυτή. Εγώ μια χαρά μεγάλωσα. Εγώ το υποκατέβασα την από κόμμα. Και να αποσπάσει ήδη θα αγοράσω. Κρατάνε αυτά χρόνια. Ευτυχώς, να το λες. Λοιπόν, και δεν πρόκειται να πάρω. Πάτε, εγώ νομίζω ότι τα παιδιά θέλουν να παίζουν και έξω. Δηλαδή, βλέπω από το γιο μου, το ξέρουν κύριε Δάσκαλη, ότι με την πρώτη αφορμή θα προτιμήσει, θα το αφήσει, αν έχει παρέα να παίξει, θα βγει έξω να παίξει. Όταν είναι χειμώνας, κάνει κρύο και εγκλωβίζονται μέσα, η μόνη διέξοδος είναι ο υπολογιστής, το τάμπλετ, τα αναγκαστικά. Αλλά εγώ το βλέπω ότι προτιμάει να παίξει. Αυτό είναι αισιόδοξο. Ναι, και όλα τα παιδιά το προτιμούν. Να μιλήσουν και οι δάσκαλοι. Ναι. Είναι και αυτό ότι και εμείς δεν τα θέλουμε. Όμως δεν τους είπε, να πάμε όρια στο γιατί λέμε, είναι προτιμότερο, θα είναι χειμώνα, όχι προτιμότερο, θα κάνει κρύο, να παίξουν υπολογιστή, να δουν τηλεόραση. Και εγώ έχω τον εαυτό μου μέσα και προσπαθώ κάθε φορά να το διορθώσω αυτό το δεν λέμε να παίξουμε ένα τραπέζι στην οικογένεια. Ναι. Γιατί εντάξει, βρέχει. Ωραία, εντάξει, θα βρέξει. 10 μέρες, 40 μέρες, 30. Τις 10 ας παίξουμε οικογενειακό τραπέζι και τις άλλες 30 ας παίξει ίντερνετ, παιδί. Σπάνια καθόμαστε. Όσο κουρασμένοι να είμαστε, λέμε, μια μονόπολη μπορεί να την παίξεις. Δεν το κάνουμε. Δεν το κάνουμε, ναι. Γιατί δεν θεωρούμε τον εαυτό μας σαν παιχνίδι του παιδιού. Κι όμως είναι κακό, είμαστε και παιχνίδι τους. Θεωρώ πάλι. Ναι. Δεν παίζουν, δεν έχω ακούσει. Πρέπει να είμαστε. Και να σας πω κάτι. Όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε κάποιο παιδί και χρειάζεται τέλος πάντων να το δει κάποιος ειδικός, δηλαδή όταν πλέον έχει περάσει κάποια όρια φυσιολογικά, οι πρώτες οδηγίες που δίνει ο παιδοψυχίατρος ή ο παιδοψυχολόγος είναι να ασχοληθεί ποιοτικά ο γονιός με το παιδί. Αναγκαστικά κάθε μέρα, π.χ. για 20 λεπτά θα είσαι εκεί. Δεν θα τρέχεις να σηκώσεις το τηλέφωνο, δεν θα κοιτάς τηλεόραση, θα είσαι εκεί με το παιδί. Είναι η πρώτη οδηγία. Οπότε φαντάζεστε πόσο σημαντικό είναι το να ασχοληθείς. 1/4 μπορείς να ασχοληθείς, αλλά να είσαι εκεί, ολόκληρος. Το θέλουμε. Το θέλουμε, ναι. Ουσιαστική επαφή εννοώ, το χαζό. Άρα, δεν θα κάνει τίποτα το Μα δεν το πάντα. Ευχαριστώ, ας να πούμε. Ναι, αυτό είναι το λάθος, δεν το ακούσει κανένα παιδί μου να πει παίξαμε μια μονόπολη, παίξαμε ένα εξάρτησιο, υπέροχο. Αυτό λέω. Ναι, και αυτό είναι... Αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι οι ίδιοι γονείς απομονώνουν. Ναι. 5 εβδομάδες, 5 διακοπές εβδομάδες, από ένα κομπιούτερ. Ναι. Γι' αυτό λέω θεωρώ, αυτό που έλεγε παλιά, δεν επικοινωνούσαν, ενώ τώρα δεν επικοινωνούν ουσιαστικά. Δεν επικοινωνούν. Ενώ η παλιά μπορεί, ο φόβος, δεν είπε ότι είναι το επικροτό, είναι είδος επικοινωνίας όμως. Βλαμμένος, χαζός, επικίνδυνος, ο φόβος. Η επικακτικότητα ή να μπελογάς με έναν τρόμο σε κολόνα στο σπιτιού. Είναι όμως ένα είδος επικοινωνίας. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα σε περισσότερα σπίτια. Είναι 4 κομμάτια ανθρώπων, να περιφέρονται και να σου μιλούνται στην πόρτα του καμπινέ, στην κουζίνα, οι διάλογοι ήδη, θα φας πορτοκαλάδα, όχι για όσο έχει πορτοκαλάδα. Επαρκώ. Περίπου τόσο παλιά. Όχι, δεν τρέχει. Τόσο παλιά. Αλλά δεν είναι αναλόγως, αν της αρέσει, δεν το ψαραγιά, αν σε βολεύει, δεν έτσι λειτουργούν στην οικογένεια. Από μία τηλεόραση του καθένα στο δωμάτιό του. Εντάξει, τι κάνεις όμως για να αυτοδοτηθείς στο σαλόνι. Άμα δεν κάνεις τίποτα, απλά περιφέρεσαι. Εμείς έχουμε μια ωραία οικογένεια. Με επικοινωνία μηδέν. Ενώ έχουν τόσα ρευτήματα να κουβεντιάσουν και εντός και εκτός σπιτιού, οι παλιοί κουβεντιάζουν περισσότερο. Δεν ξέρω να σου πω πώς, αλλά κουβεντιάζουν. Περισσότερο. Μπορεί και το Άιμαρ και Εβραχάμ, το όνομά σπιτιού, φαντάζομαι ότι δεν το κάνει ούτε τώρα. Τα στήματα, Τώρα,
Τώρα σήμερα, τα σημερινά ζευγάρια. Και τώρα, παιδιά. Άμα δεν έχει κτήμα όμως κι άλλη δουλεύει στο σούπερ μάρκετ, του άλλου δουλεύει στο σούπερ μάρκετ. Στις αγροτικές δουλειές αυτές. Ναι, βαδιάζα. Θεωρώ ότι επικοινωνούσαν περισσότερο. Περισσότερο, όχι καλύτερα, περισσότερο. Ενώ τώρα επικοινωνούμε λιγότερο, αλλά όταν θα επικοινωνούμε καλύτερα. Όταν, ναι. Απλά το κακό είναι ότι το αυτονόητο θέλει πολλή προσπάθεια πια. Και είναι το αυτονόητο, έτσι. Δεν προσκαλούμε τον εαυτό μας και προκαλούμε συζήτηση. Αλλά όταν την προκαλέσουμε, συζητούμε καλύτερα από τους γονείς. Πάμε πιο βαθιά. Γιατί είμαστε πιο μορφωμένοι. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν θα πούμε έτσι, άι από εδώ, δεν ανεχόμαστε τέτοιες συμπεριφορές, γιατί το ανθρώπινο είδος εξελίσσεται, θεωρώ και ο γέφος και όλα. Ενώ πριν είχαν χαμηλότερη ποιότητα επικοινωνίας, αλλά πιο πολύ. Πάντως αυτό που λες είναι ότι σήμερα μπορεί να, όταν έρθουν σε επικοινωνία, να είναι καλύτερα, αλλά πολλές γυναίκες και νέες κυρίως, θεραπευόμενες, ας πούμε, έχει τύχει να μου πούνε «έχω αυτό το θέμα με τον άντρα μου». Και λέω «το έχεις πει στον ίδιο». Το πιο απλό. Και με κοιτάνε σαν να... Όχι, τι να του πω. Αυτό που μου λες εμένα, δηλαδή υπάρχουν δυσκολίες στο να εκφράσεις αυτό που νιώθεις και θες. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Και το κακό είναι ότι είναι τόσο απλό, αλλά το έχουμε κάνει το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο. Την επικοινωνία. Απομόνωση, ναι, είναι της εποχής. Γι' αυτό και έχουν αυξηθεί πολύ οι καταθλίψεις, οι διαταραχές προσωπικότητας που είναι έτσι πιο σχιζοειδικές, δηλαδή πιο απομονωμένες. Πολύ το εγώ σου. Είσαι... Ναι, αλλά με έναν τρόπο πιο θλιβερό. Πιο θλιβερό. Δεν κοιτάμε ομάδα. Και φόβος. Γιατί αν εγώ σου πω κάτι στο εσωτερικό και το εκφράσω, φοβάσαι μήπως κατηγορηθείς. Ναι. Μήπως μάθει ο άλλος, ας πούμε, ότι να ποινεί, τι συμβαίνει κάτι. Ναι. Και φόβος. Όταν ξενώνεσαι από μόνο. Ναι. Και κάθεσαι και τα... Και ντροπή. Δεν μόνο φόβος. Και ντροπή, ναι. Φόβος, εντάξει. Ντροπή. Πώς θα το πάρεις. Μήπως θεωρείς έτσι, μήπως έτσι. Μου πει αυτό. Τρέπεσαι. Ναι. Σίγουρα και γι' αυτό πρέπει, πραγματικά αυτό που λέμε, πρέπει να μιλάμε, πρέπει. Και αυτές οι συζητήσεις που αποφασίσαμε με τη Σοφία να τις κάνουμε εδώ είναι ένας τρόπος, όχι ότι θα πούμε και καμιά μεγάλη φιλοσοφία, αλλά η επικοινωνία, η επαφή, η ανταλλαγή εμπειριών. Είναι σημαντικό και χρειάζεται να το κάνουμε. Σε όλα τα επίπεδα. Γιατί νομίζω ότι οι εποχές που ζούμε είναι τέτοιες που είναι το μόνο που μας έχει απομείνει. Πια πρέπει να τα δούμε όλα διαφορετικά. Δεν έχουμε λεφτά, δεν έχουμε δουλειές, δεν έχουμε, δυνατότητα για πράγματα. Και τι θα κάνουμε, θα πεθάνουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε από την αρχή. Είναι, νομίζω και εμείς η δική μας η γενιά, εκεί γύρω περισσότερο στα 30 και κάτι, που είχαμε μεγαλώσει με την έννοια ότι θα κάνουμε αυτό, θα σπουδάσουμε, θα μπούμε, θα συμφωνείς. Παιδί μου να σπουδάσεις, να μην είσαι σαν εμένα, να μην μείνεις στα χτήματα, οτιδήποτε. Και πήγαμε κι εμείς, πήραμε τα πάνω, λέμε, θα κάνω αυτό στη ζωή μου. Και έφτασε, και ήρθε αυτή η εποχή και λες, τι να κάνω τώρα. Και είναι στα περισσότερα πια επαγγέλματα, το ξέρουμε αυτό, και στις περισσότερες καταστάσεις πια, όχι μόνο σε επάγγελμα. Φανταζόσουν κάπως αλλιώς τη ζωή σου και ξαφνικά έρχονται απ' έξω και σου λένε ξέχασε τα όλα. Και όταν έχεις επιλέξει να σπουδάσεις αυτό που γουστάρεις, είσαι τυχερή. Όταν σου έχουν επιβάλει αυτό που θέλουν, φαντάζομαι τι απελπισία νιώθουν τώρα, Και αυτό. Τα περισσότερα παιδιά. Και έχει να κάνει πολύ με το θέμα της οικογένειας. Ναι, αλλά είσαι λιγότερο άτυπος. Γιατί έχεις κάνει το πάθος, το μεράκι στο επάγγελμα. Άλλο άμα είσαι άνεργος, παθιασμένος άνεργος. Για φαντάσου να είσαι άνεργος σε κάτι που δεν σου αρέσει. Είναι και αυτό. Έχω να θυμηθώ τραγικά περιστατικά από το σχολείο, όπου οι μαθητές μου πραγματικά, εκφοβίζονταν από τους γονείς ότι αν δεν περάσουν εκεί, τελείωσε. Δεν φοβίζονται. Το περνάνε οι γονείς από πολύ μικρή ηλικία.
Και εκβιάζονταν. Πολύ ωραία. Όχι, και εκβιάζονταν. Στα 18 δεν είναι αργά να εκβιάζει το παιδί. Σε ποτίζουν από πολύ μικρή. Εντάξει, Και από το ναι. δημοτικό. Ναι. Το βλέπεις αυτό. Σε σένα έρχεται. Το βλέπεις αυτό. Δικό σου είναι. Ναι. Λοιπόν, το παιδί έχει μάθει να περιμένει κάτι. Ναι. Δεν έχει μάθει να προσπαθήσει να το φτιάξει. Ναι. Δεν γίνεται. Πάρω και το χαρτί, παρά το χαρτί. Ναι, όχι, με πολλά θέματα. Έχουμε πολλά, όντως έχουμε πολλά θέματα. Ναι. Ναι. Να σπουδάσει αυτό που θέλει. Θα προσπαθήσω πολύ να το κάνω, δεν είναι εύκολο. Όχι, θα πω.